Πού βρισκόμαστε τώρα, κύριε Συγγελάκη? Τώρα βρισκόμαστε μπροστά από τα χρειαζόμενα του φούρναρη, του παλιού φούρναρη, δηλαδή απάνω το φτιάρι, ο πανιστής, ο τρίφτης, η σκάφη. Το φτιάρι είναι αυτό εδώ, το που μεσαίο. είναι. Ο πανιστής. Ο πανιστής είναι μπροστά, όπως είναι αυτό, έχει ένα πανί και μετά που βγάζαν τα κάρβουνα το περνούσαν, αφού το βρέχανε λίγο, και έπαιρνε τη στάχτη. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και αυτό εδώ που βλέπουμε μπροστά μας? Το εδώ δεν έχει, είναι παλιό του Ελεοργίου, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Να πούμε, είναι ζυγαριές παλιές του Ελεοργίου. Ωραία. Αυτό εδώ? Κάτω είναι τα διάφορα χρειαζόμενα ορισμένα του σιδηρουργού, του χαρτιά δηλαδή. Αχα. Πολύ ωραία. Λείπει το αμμόνι και η βαριά, η οποία αισιοδοξούμε ότι θα βρεθεί να μας δώσουν. Όλα αυτά τα εργαλεία τα συλλέξατε από κάπου, από τα χωριά αυτά? Ναι, οπωσδήποτε από τα χωριά, τα περισσότερα είναι από το ΣΥΒΑ, Ναι. και αρκετά από το εργοστάσιο, γιατί χρησιμοποιούσε το εργοστάσιο παλιά που είχε τις μηχανές, ορισμένα εργαλεία. Πολύ ωραία. Και πηγαίνουμε πάνω Στο που λέει Σομαρά. Σομαρά, δηλαδή. Ο Σομαράς έφτιανε τα σαμάρια ή των αλόγων ή των γαϊδουριών και είχε ορισμένα χρειαζόμενα. Εδώ πέρα έχουμε επί του παρόντος τα σοβαρότερο που είναι τα σαμάρια. Που είναι τα πολύ οποία σημαντικά, έχουν ναι. και τα χαλινάρια και Ναι. τις σέλες που είναι αυτές, Ναι. παλιές, και αυτοί εκεί. Α, Αρτούσαν για να ανέβουν, για να ανέβουνε, ναι. και το χαλινάρι. Έχετε δίκιο, ναι, ναι, ναι.